τη στιγμή προσπαθούμε να είμαστε καλύτεροι στην καθημερινότητα που το έχει και περισσότερο ανάγκη ο κάθε συνδημότης μας και μπορούμε να πούμε ότι προσφέρουμε πάρα πολύ καλό έργο και μετά την πρόσληψη των συμβασιούχων μέσω του ΑΕΔ, διότι αυξήθηκε κατά πολύ ο αριθμός των εργαζομένων. Οπότε μπορούμε και κάνουμε πολύ καλύτερα τα θέματα που αφορούν το Δήμο μας, αλλά και τα αιτήματα που έχουμε καθημερινής βάσης από τους συνδημότες μας. Και ειδικά τώρα που είναι και καλοκαιρινή σεζόν, διπλασιάζεται ο κόσμος και έχουμε ανάγκη να δείχνουμε μια καθαρή πόλη. Την παραλία την έχω, είναι σε άριστη κατάσταση? Είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Βέβαια, αυτό που θέλω να επισημάνω είναι ότι υπάρχουν και κάποιοι ασυνείδητοι συνδημότες μας, οι οποίοι δυστυχώς όταν βλέπουν να φτιάχνουμε κάποια πράγματα όπως είναι οι αλαξέρες στην παραλία, μετά από δύο μέρες τις βλέπουμε καταστραμμένες και είναι κάτι το οποίο είναι πολύ άσχημο για την περιοχή μας, δυσυγμίζεται η περιοχή μας. Αυτή δεν τα κάνει. Και δεν ξέρω για ποιος είναι ο λόγος τους, αλλά πρέπει να γνωρίζουν ότι αυτά φτιάχνονται με τα λεφτά των συνδημοτών μας. Βέβαια, με τους φόρους τους. Έτσι. Όμως, κατά τα άλλα, είμαστε σε πάρα πολύ καλό. Με το πράσινο εδώ τι γίνεται? Είχατε ένα πρόβλημα και δικαιωθήκατε με τα πέφκα αυτά. Αυτό αφορά για το αλσίδιο που λέτε στο κάτω Δημηνιό. Μπορείτε να πάτε και εκεί να δείτε σε τι ωραία εμφάνιση είναι αυτή τη στιγμή τα δέντρα και τα καινούργια αλλά και τα υπάρχουν. Και επίσης σε λίγο καιρό θα υπάρχει και μια νέα παιδική χαρά στο χώρο εκεί στο αλσίδιο, η οποία τότε με τα έργα καταστράφηκε και πρέπει να ξαναφτιαχτεί και ο Δήμαρχος έχει δεσμευτεί και θα το κάνει πολύ σύντομα. Η καθαριότητα στο Δήμο? Η καθαριότητα αυτή τη στιγμή πάει πάρα πολύ καλά και μάλιστα όσον αφορά πάντα για την παραλιακή ζώνη μιλάμε, που αφορά περισσότερο πλέον τον κόσμο, διότι εκεί θα έχει πάρα πολύ κόσμο. Θα βάλουμε καινούργια καλαθάκια μεγαλύτερα και πολύ πιο όμορφα, να καθαρίζονται και κάθε μέρα και έτσι ώστε να μην γεμίζουν γρήγορα και να μην ξεχυλίζουν και να πέφτουν κάτω όλα τα σκουπίδια στον δρόμο.